είμαστε? Είμαστε στο Λούχα Πάρκ. Και πού είμαστε τώρα? Είμαστε στη Ρόδα και περνάμε τέλεια. Κοίτα τι ωραία φαίνεται το πάρκο με τα νερά από ψηλά. Wow. Εμένα έχουμε κι άλλο. Ανεβαίνουμε. Κοίτα ωραίο το πάρκο που φαίνεται από ψηλά. Κοίτα πόσο ψηλά έχουμε ακόμα. Κοίτα πίσω σου. Σε αυτό δεν θέλω ποτέ να πάω. Αλλά εμένα μέχρι τώρα δεν το περνάει. Είμαστε πάνω. Τέλεια. Παπά, κοίτα τον δρόμο. Παπά, είμαστε οι πιο ψηλοί. Πιο ψηλά από όλους είμαστε τώρα. Σταμάτησε. Ωραία, Γιατί? Σταμάτησε. Για να δούμε, να πάρουμε κανένα πλάνο. Εδώ, παπά, κοίτα. Εδώ πέρα θα μπορείς να τρώγεις. Άκου διακτά. Εδώ και το ίδιο τρενάκι αλλά για μεγάλους. Βλέπεις? Αυτό εκεί δεν είναι σαν τα ελεφαντάκια, είναι στα πόδια που είναι για πιο μεγάλη. Βέβαια. Το ίδιο είναι. Να πούμε σε στριφογυρίζει πιο γρήγορα. Εμένα μου αρέσει πάντως. Αυτό είναι και πιο μεγάλα παιδιά γι' αυτό. Εμένα μου αρέσει πάντως. Εδώ είμαστε οι πιο. Να βλέπεις εκεί με το κανό πως πέσανε μέσα με το νερό, τι ωραία που είναι. Αυτό θα κάνουμε το καλοκαίρι. Θα φοράμε σορτσάκια και πάρει ένα παπούτσι και σκέτα. Μπαμπά, ξεκινάμε τώρα. Να βλέπεις τώρα ανεβαίνει κι άλλη βαρκούλα. Βλέπεις. Να δεις πως θα είναι άμα θα πέσει από πίσω, αν και εμείς θα έχουμε κατέβει. Βλέπεις. Δεν μπορούμε να ανέβουμε στο πιο μικρό εμείς τώρα. Πιο μικρό. Που είναι για αυτό εδώ που ήμουν εγώ. Δεν έχει κάτι τέτοιο αντίστοιχο. Ένα τέτοιο δεν έχει. Σου είπα αν ήθελες να πεις στο κανό και μου λες όχι. Τώρα θέλω. Πού να το ξέρω. Δεν είναι τόσο ωραίο βέβαια, είναι πιο παιδικό. Σε παρακαλώ. Σε γενέβα. Τώρα σταματάμε. Ή θα ξανανεβούμε. Ωραία να είχαμε κάτι εδώ να τρώγαμε. Τι να θες. Μου άρεσε. Αυτό δεν είναι να πηγαίνει γρήγορα, να πηγαίνει αργά για να απολαμβάνεις τη θέα. Δεν σου άρεσε να ήμουν εδώ μόνη μου. Να πω και μόνη μου να ήμουν εδώ, δεν θα φοβόμουν. Γιατί να φοβάσαι, δεν είναι δύσκολο. Μόνη μου θα πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη στις δυνάμεις σου. Δεν πρέπει να φοβάσαι, απλά πρέπει να σέβεσαι κάποια πράγματα και όλα γίνονται. Εμένα μου αρέσει εκεί που είναι σαν νησί και μπορούν οι γονείς και τρώνε, πίνουν καφέ και τα παιδιά γύρω γύρω είναι πάνω στις βάρκες.
φανταστικά. Τώρα θα ξανασταματήσει. Δεν νομίζω. Και κάτω είναι το σπίτι μας. Εκεί. Και το δείχνω τώρα με το κινητό. Άρα εκεί στο βάθος είναι το σπίτι μας. Γιατί το είδες καλά πως εκείνο είναι. Ναι, είδα την πετούνια. Στο μπαλκόνι που κρέμεται. Σιγά έπαθα, σιγά. Όλοι έχουνε πετούνιες. Άλλες να μην είδα τις δικές μας. Τώρα θα σταματήσουμε. Χρειάζεσαι άλλο γύρο. Χρειάζεσαι άλλο γύρο. Εσύ? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε που απολαύσατε το όμορφο πρόγραμμά μας. Αντίο σας.